Όπως κάθε Τετάρτη θα συζητήσουμε για τα μπαχαρικά και τα βότανα με την επιχείρηση Αβράμογλου. Θα πάμε κατευθείαν να καλησπερίσουμε την κυρία Μίνα Αβράμογλου. Καλησπέρα κυρία Μίνα. Καλησπέρα Γρηγόρη μου. Τι κάνετε, πώς είστε, πώς νιώθετε? Δόξα τω Θεώ, μια χαρά και τώρα που σ' ακούω καλύτερα. Τέλεια. Σήμερα τι έχουμε, φασκόμηλο? Σήμερα έχουμε φασκόμηλο, επίσης ελληνικότατο βότανο. Τι ακριβώς είναι το φασκόμηλο? Το φασκόμηλο, να πούμε λίγο τα χαρακτηριστικά του, είναι ένας θάμνος αϊθαλής, ποόδους ανάπτυξης και είναι αρκετά αρωματικός. Έχει και άλλα ονόματα το φασκόμηλο όπως και κάθε βότανο. Μια ονομασία του είναι φασκόμηλο του μήλου και στα λατινικά ονομάζεται και Salvia officinalis. Ανήκει στην οικογένεια λόγω του έντονου αρώματός του, όπως και ο δυόσμος, η ρίγανη, η δεντρολίβανο, ο βασιλικός και το θυμάρι. Όλα έχουν υπέροχες μυρωδιές αυτά που αναφέρατε. Λοιπόν, πού το βρίσκουμε, πού φύγεται δηλαδή και τι ακριβώς χρησιμοποιούμε από αυτό? Το φασκόμηλο βρίσκεται σε όλες τις περιοχές της Ελλάδας και κυρίως ευδοκιμεί σε πολύ ξηρούς και πετρώδεις τόπους. Επίσης, πολύ σπάνια σήμερα στις μέρες μας το βρίσκουμε. Είναι λίγο δύσκολο, δεν ξέρω τώρα, λόγω της κλιματικής αλλαγής. Αλλά όπου υπάρχει πετρώδης περιοχή και ηλιόλουστη επίσης περιοχή, εκεί το βρίσκουμε. Ακαλλιέργητο φυσικά, έτσι είναι, ναι. Και είναι και αυτοφιές. Σε συγκεκριμένη περίοδο ανθίζει ή μπορούμε όλο το χρόνο να το βρούμε κάπου? Όχι, συγκεκριμένα ξεκινάει τώρα το Μάιο και μέχρι και τον Ιούνιο αρχίζει ανθίζει, οπότε εκείνο το διάστημα στην πολύ έντονη ηλιακή, έντονες ηλιόλουστες μέρες τα μαζεύουμε. Θέλει ήλιο δηλαδή, ωραία, πολύ ωραία. Ναι. Ποιες είναι οι ουσίες και ποιες είναι οι ιδιότητες του? Το φασκόμηλο είναι πολύ ψηλό σε θρεπτική αξία. Είναι πλούσιο σε βιταμίνες και μέταλλα. Επίσης, αν καταναλώσουμε μία μικρή ποσότητα, μπορεί να μας καλύψει σε μαγνήσιο, ψευδάργυρο, χαλκό και πολλές βιταμίνες Α, Σ και Ε. Είναι από τα πιο χαρακτηριστικά και πλούσια σε ιδιότητες βότανα και μία μικρή ποσότητα μας καλύπτει και έως το 10% σε βιταμίνη Κ που έχει ανάγκη ο οργανισμός μας. Αν αναφέρουμε τώρα τις πλούσιες ιδιότητες του, θα δούμε ότι έχει στομαχικές, τονωτικές και καρδιοτονωτικές ιδιότητες, καθώς και αντιμικροβιακές. Το φασκόμηλο είναι έντονα αντιοξυδωτικό και δρά αντισηπτικά, βοηθώντας το γαστρικό και νευρικό μας σύστημα, καθώς επίσης και στο αναπνευστικό συμβάλλει και στο γυναικείο αναπαραγωγικό σύστημα, καθώς λόγω της έντονης αντιμικροβιακής του ιδιότητας μας βοηθάει πολύ στη στοματική υγιεινή, στις γυναίκες στην εμεινόπαυση και στο ζάχαρο και σε πολύ έντονες γνωστικές λειτουργίες του εγκεφάλου. Λόγω του ότι έχει εξαιρετική δράση, γι' αυτό και περιέχεται σε πολλά καλλιτικά σκευάσματα, χρησιμοποιείται και για καλλιτική χρήση. Ποιος είναι ο τρόπος χρήσης όμως? Υπάρχουν και κάποια παράγωγα, δηλαδή υπάρχουν και διαφορετικά προϊόντα τα οποία χρησιμοποιούμε με διαφορετικό τρόπο από το φασκόμηλο? Το φασκόμηλο το χρησιμοποιούμε και όπως είναι αυτοφιές, φρέσκο, αλλά και αποξηραμένο. Μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε στην μαγειρική μας, αρωματίζοντας έτσι διάφορους ζωμούς, φαγητά, ξύδια και οτιδήποτε. Επίσης είναι πολύ πλούσιο λόγω των βιταμινών που προανέφερα. Είναι πολύ καλή τροφή για τις μέλισσες και από αυτό παρέχονται και εκλεκτής ποιότητας μέλι από φασκόμηλο. Εμείς το παρέχουμε φυσικά αποξηραμένο βότανο, όπως και λαδάκι. Το βότανο το κάνουμε αφέψιμα, λαμβάνοντας όμως μικρή ποσότητα και δεν το αφήνουμε για αρκετή ώρα μέσα σε βρασμένο νερό, διότι αρχίζει και βγάζει πικρές ουσίες και μας αλλάζει λίγο τη γεύση. Οπότε θέλει ελάχιστα σε ήδη βρασμένο νεράκι και το απολαμβάνουμε εκείνη τη στιγμή. Από ιστορικές αναφορές, από επιστημονικές μελέτες υπάρχει κάτι?
Βεβαίως υπάρχουν ιστορικές αναφορές. Θα αναφέρουμε φυσικά το όνομα του, με συγχωρείτε, είναι το όνομα Σάλβια του φασκόμηλου, που προέρχεται από το λατινικό salvere, που σημαίνει θεραπεύω. Οι Άραβες πίστευαν ότι το φασκόμηλο ήταν για πάσα νόσων. Ο Διοσκουρίδης το συνιστούσε για αιμορραγίες, ενώ στο Μεσαίωνα είχε πάρει τη θέση ενάντια στην επιδημία της πανούκλας που επικρατούσε τότε. Ο Καρλομάγνος είχε δώσει εντολή να φύεται παντού σε όλους τους λαχανόκηπους και τους κήπους των μοναστηριών. Οι Λατίνοι το θεωρούσαν το ιερό φυτό της Αθανασίας και το χρησιμοποιούσαν σε διάφορες τελετές, ενώ από την άλλη οι Κινέζοι το αποκαλούν ελληνικό βλαστάρι και θεωρώντας το καλύτερο και από το τσάι. Πρέπει κάτι να προσέχουμε με το φασκόμηλο, δηλαδή υπάρχουν κάποιες παρενέργειες, υπάρχει κάποιος τρόπος χρήσης? Ναι, βεβαίως υπάρχει. Θα πρέπει να γνωρίζουμε ότι το φασκόμηλο έχει μία ουσία, τη θουγιόνη, που εμπεριέχεται σε αυτό, και ο Ελληνικός Οργανισμός Φαρμάκων μας αναφέρει ότι δεν πρέπει να καταναλώνουμε περισσότερα από 7 έως 12 αφεψίματα φασκόμηλου την ημέρα. Εντάξει, είναι πολλά, έστω 1-2 μας καλύπτουν, δεν χρειάζεται πολλά. Επίσης, μπορεί να χρησιμοποιηθεί για τις εξάρτησης εμεινόπαυσης, πίνοντας ένα ποτηράκι μέρα παραμέρα, δίνουμε έτσι και μια συνταγούλα για τις κυρίες που ταλαιπωρούνται, μαζί με βότανο αχιλλέα, θα αναφερθούμε αργότερα γι' αυτό. Λόγω λοιπόν της δράσης του αυτής της εμειναγωγού δεν πρέπει να χρησιμοποιείται, πολύ προσοχή, από γυναίκες κατά τη διάρκεια της αναπαραγωγικής προσπάθειας, διότι μπορεί να προκαλέσει έως και αποβολή. Αυτό να το τονίσουμε. Επίσης δεν καταναλώνεται από μικρά παιδιά, για τον ίδιο λόγο επίσης και οι γυναίκες που θυλάζουν. Απαγορεύεται και για υπερτασικούς και φυσικά αν υπάρχει κάποιο άλλο πρόβλημα υγείας, συμβουλευόμαστε πάντα το γιατρό μας πριν από τη χρήση του. Με το φαγητό πάει, γιατί είπατε πριν κάτι για μαγείρεμα. Δηλαδή, έχω φάει κοτόπουλο με λεμόνι και φασκόμηλο και ήταν υπέροχο. Τώρα δεν ξέρω άμα προστίθεται κάπου αλλού, και με ψάρι το έχω δει. Ναι, επειδή έχει έντονα αρώματα και αναδεύει καλύτερα αυτό που τρώμε, αν συνδυάσουν και λίγο φασκόμηλο, ειδικά αν πάει σε κρέατα ψάρια, δίνει έτσι μια ευχάριστη και γεύση και όσφρηση. Και ωραία άνθη έχει. Σαν λεβάντα λίγο έτσι αυτό το μοβ άνθος. Δηλαδή μοιάζει και λίγο με τη λεβάντα εξωτερικά. Ναι, είναι... Δεν μπορώ να πω ότι μοιάζει, αλλά ναι, το φύλλο του. Το άνθος του όχι τόσο ιδιαίτερα, αλλά λόγω του αρώματός του το κατατάσσουμε στα αρωματικά βότανα, αυτά που χρησιμοποιούμε στη μαγειρική. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Και στο κατάστημά σας... Τα φύλλα του είναι αυτά τα κατεξοχή που χρησιμοποιούμε, έτσι. Τα φύλλα δηλαδή χρησιμοποιούμε. Ναι. Στο κατάστημά σας δηλαδή μπορούμε να έρθουμε και να αγοράσουμε φασκόμηλο? Βεβαίως έχουμε, άφθονο. Άφθονο κιόλας. Φασκομηλόλαδο? Φασκομηλόλαδο έχουμε, είναι για καλλιτική χρήση, όπως προανέφερα, μπορούν να το χρησιμοποιήσουν για πρόσωπο, μαλλιά και σώμα. Έχει και έντονες και για δερματικές παθήσεις είναι, όχι μόνο και για καλλιτική, και για δερματικές παθήσεις είναι. Οπότε, ό,τι χρειαζόμαστε από μπαχαρικά και βότανα, πάμε κατευθείαν Εδέσης 9 στη Θεσσαλονίκη, στο κατάστημα μπαχαρικά και βότανα Αβράμογλου. Μάλιστα. Πάμε μια ανακεφαλαίωση, τα στοιχεία μήπως θέλετε? Τα στοιχεία τα ανέφερε. Το μόνο που θέλω να πω είναι ότι είμαστε εκεί από Δευτέρα μέχρι και Παρασκευή από τις 7.30 μέχρι τις 6 ώρα το απόγευμα, και Σάββατο είμαστε από τις 7.30 μέχρι τις 3 το μεσημέρι. Το τηλέφωνο μας είναι 2310 513 094 και υπάρχει και η ηλεκτρονική διεύθυνση www.avramoglu.gr. Φοβερά, κυρία Μίνα. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ. Έχετε πολλοί κόσμος που σας αγαπάει, να το ξέρεις. Τα χαιρετίσματά μας σε όλους. Τους βοηθάμε να είναι κοντά στη φύση παρέα. Βεβαίως. Καλό μεσημέρι με υγεία και ευλογία, κυρία Μίνα. Καλό μεσημέρι, καλή συνέχεια. Γεια σας, γεια σας.